Θα μπορούσαν κάποιοι να πούνε ότι αυτά συμβαίνουν, έτυχε μία φορά. Όχι. Έχω ακριβώς την αντίθετη άποψη. Θεωρώ ότι το περιστατικό αυτό, όσο τραγικό κι αν είναι, όσο βάρβαρο κι αν είναι, όσο βίαιο κι αν είναι, είναι και αυτό απότοπο της κρίσης των τελευταίων 7 ετών. Τα τελευταία 7 χρόνια μας οδήγησαν σε μία τέτοια κατάσταση. Κάτι το οποίο πριν από 10 χρόνια θα το θεωρούσαμε αδιανόητο, σήμερα δυστυχώς το βλέπουμε να συμβαίνει. Η κρίση που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία δεν είναι οικονομική μόνο. Αυτή η λεγόμενη θεσμική κρίση έχει επεκταθεί σε όλους τους τομείς. Και φτάσαμε στο σημείο να υπάρχει η αμφισβήτηση, η ευθεία στον δικηγόρο, ο οποίος δυστυχώς στη συγκεκριμένη περίπτωση προσωποποιείται στον Άδωνη Κουλιούφα. Αυτή η αμφισβήτηση που υπάρχει, η θεσμική προς όλους και προς όλα, ειδικά προς τη δικαιοσύνη, είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία. Γιατί, αν καταρρεύσει και η δικαιοσύνη, την οποία έχω αποκαλέσει ως το τελευταίο χειρό, τότε πλέον θα υπάρξει πλήρης και ολοκληρωτική κατάληψη της ελληνικής κοινωνίας. Θέλω να τονίσω ότι σε αυτό το τελευταίο χειρό ο δικηγόρος είναι ένας από τους βασικούς στρατιώτες που το υπερασπίζονται. Όταν λοιπόν πλήττεται ο δικηγόρος, είναι αυτό το οποίο επιθυμεί η εκάστοτε κυβέρνηση, η εκάστοτε πολιτεία, για να μπορέσει να συνθλίψει και να συντρίψει την ελληνική κοινωνία. Δεν είναι τυχαίο ότι ανεξαρτήτως κυβέρνησης, ανεξαρτήτως χρώματος και αντίληψης ιδεολογικής, τα τελευταία 7 χρόνια, οι δικηγόροι ήταν πάντοτε στην πρώτη γραμμή του πυρός, να το πω έτσι. Δεν είναι η ώρα για να κάνω ούτε αντιπολίτευση. Άλλωστε αυτό κάνω τα τελευταία 7 χρόνια, όχι γιατί είμαι πολιτικός, αλλά γιατί υπερασπίζομαι τα συμφέροντα των δικηγόρων. Είναι όμως η στιγμή αυτή να διαπιστώσουμε και να τονίσουμε και να αναδείξουμε ότι μέσα από αυτό το τραγικό γεγονός του αγαπητού μας συναδέλφου είμαστε όλοι πληττόμενοι. Όλοι οι δικηγόροι, όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες πληττόμεθα, γιατί δεν υπάρχει σεβασμός στο θεσμό της δικαιοσύνης, στην ιδιότητα του δικηγόρου ως συλλειτουργού της δικαιοσύνης.